Επιστροφή τώρα στην εσωτερική επικαιρότητα για να συζητήσουμε με τον Δήμαρχο Αμαρουσίου, τον κύριο Θεόδωρο Αμπατζόγλου, και υποψήφιο στις επικείμενες δημοτικές και περιφερειακές εκλογές. Καλό μεσημέρι, κύριε Αμπατζόγλου. Καλησπέρα, κύριε Δήμαρχε. Καλό μεσημέρι σε εσάς και τους τηλεθεατές. Θα θέλαμε το σχόλιο σας καταρχάς για την καταστροφική θεομηνία που πλήττει τη χώρα μας και πόσο προετοιμασμένο είναι και το Μαρούσι για να αντιμετωπίσει μια μεγάλη κακοκαιρία, διότι βλέπουμε τα τελευταία χρόνια ότι αυτές οι καταστροφές πλήττουν και τον αστικό ιστό. Πρέπει όλοι να συνειδητοποιήσουμε ότι έχουμε περάσει σε μια φάση κλιματικής κρίσης και τα φαινόμενα αυτά, είτε μιλάμε για ξηρασίες, είτε για καύσωνες, είτε για μεγάλες φωτιές, είτε για τις καταστροφικές αυτές πλημμύρες, θα είναι μέρος της καθημερινότητας των πολιτών. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να αλλάξουν και οι προτεραιότητες. Και για τις κυβερνήσεις και για την τοπική αυτοδιοίκηση και για όλους μας. Αυτό που θέλω καταρχήν να πω είναι ότι η σκέψη όλων μας βρίσκεται κοντά στους συμπολίτες μας και στους συναδέλφους μας στις περιοχές που έχουν πληγεί. Γι' αυτό και έχει στηθεί και μια μεγάλη αλυσίδα αλληλεγγύης με προϊόντα και κυρίως με νερά και ό,τι άλλο χρειαστεί να έχουν οι άνθρωποι εκεί προκειμένου να ανταπεξέλθουν στις επόμενες μέρες. Στην επόμενο σκέλος ερώτησής σας σε σχέση με τον αστικό ιστό, πράγματι όλες οι πόλεις και στον αστικό ιστό έχουν προβλήματα και το Μαρούσι. Θα πρέπει συνεπώς να αλλάξουν και εδώ οι προτεραιότητες. Θα σας φέρω ένα μικρό παράδειγμα. Στο Μαρούσι υπάρχει ένα ρέμα, το ρέμα Σαπφούς, που είναι εν δυνάμει ένας κίνδυνος. Τα ρέματα, όπως ξέρετε, είναι αρμοδιότητες της περιφέρειας να διευθετηθούν, αλλά πρέπει να τελειώσουν. Δεν μπορεί έργα τέτοιου τύπου να γίνονται έρμεα στις μελόπετρες της γραφειοκρατίας. Να μην τελειώνουν οι μελέτες, να μην τελειώνουν οι δημοπρασίες, να μην τελειώνει τίποτα. Άρα νομίζω ότι θα πρέπει στα πλαίσια της αλλαγής των προτεραιοτήτων να απελευθερωθούν τα έργα που αφορούν την πολιτική προστασία από τη μεγάλη γραφειοκρατία αυτής της νομοθεσίας που κρατάει πίσω τα πραγματικά έργα που πρέπει να γίνουν. Και τέλος πάντων πρέπει να υπάρχει και ένας έλεγχος, κύριε Δήμαρχε, γιατί κάθε φορά μετά από κάθε κακοκαιρία ακούμε και βλέπουμε ένα μπαλάκι ευθυνών, ακούμε για χρηματοδότηση η οποία έχει δοθεί και ένας κατηγορεί τον άλλο ότι δεν την απορρόφησε σωστά. Πραγματικά αυτό οφείλουμε και οφείλετε όλοι οι τοπικοί άρχοντες να βάλετε ένα τέλος και να προχωρήσει. Και να μην Καλά το λέτε, κύριε Κωσελογλου, έτσι είναι και πρέπει όλοι να πάρουμε το μέρος ευθύνης που μας αναλογεί, αλλά θα πρέπει το νομικό πλαίσιο να απελευθερωθεί από όλα αυτά τα μεγάλα γραφειοκρατικά εμπόδια. Αυτή είναι η εμπειρία μου και αυτή είναι η πρότασή μου προς όλες τις κατευθύνσεις. Και όλα πρέπει να τρέξουν γρήγορα. Ακούω και ένα μικροπολιτικό παιχνίδι ευθυνών, φταίει ο ένας, φταίει ο άλλος, λες και αν ήταν άλλος θα τα έλυνε αυτά τα ζητήματα. Εδώ μιλάμε για ακραία φαινόμενα. Οι ανθρώπινες δυνατότητες δεν μπορούν να αντιμετωπίσουν το θυμό της φύσης. Είναι πασιφανές ότι ήταν τεράστιο φαινόμενο. Κύριε Δήμαρχε, σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή σας προσωπική επιτυχία. Σας ευχαριστούμε. Σας ευχαριστώ πολύ.